Γιατί το δίχρονό μου τρώει junk food για πρωινό? Γιατί μου το ζήτησε. Και επειδή η μαγειρική είναι η αγάπη μου, πολύ δύσκολα θα σου πω όχι αν μου ζητήσει να σου μαγειρέψω κάτι. Και είπα, θα φτιάξουμε πίτσα μαζί. Το πρωινό λοιπόν είχε σπιτική πίτσα, την οποία φτιάξαμε παρεούλα και από την οποία δεν έφαγε σχεδόν τίποτα. Βασικά έφαγε μόνο τα σταφυλάκια που είχα βάλει για συνοδευτικό. Όμως δεν με πειράζει γιατί θα είχαμε πολύ γεμάτο μεσημεριανό. Έφτιαξα γιουβετσάκι και έβαλα αντί για κανονικό κρυθαράκι, παιδικό κρυθαράκο με ρεβίθι, ντομάτα και κρεμμύδι από το My Thess. Και από εκεί που ανησύχησα ότι τη είχα βάλει ένα τόνο φαΐ και ότι το παιδί σιγά μην το φάει, το παιδί άδειασε το πιάτο. Βέβαια άφησε αυτά εδώ τα καροτάκια, αλλά θα τα ξαναδείς αργότερα. Γενικά οτιδήποτε και αν έχω πάρει από το My Thess που σας το έχω ξαναδείξει, έχει βγει μεγάλη επιτυχία με την Αριάδνη. Η οποία, by the way, ζει και αναπνέει για να τρώει καρπούζι. Οπότε έφαγε αυτό το μπολ και έφυγε κι άλλο ένα που ξέχασα να στο δείξω. Και πάμε στο βραδινό, όπου θα πηγαίναμε βόλτα, οπότε έφτιαξα τα περάκι. Είχα κάνει κέικ μπανάνας από την προηγούμενη μέρα και έβαλα πάνω λίγο άλυμα από 100% κάσιου. Θα σου κάνω τάξη στην περιγραφή το μαγαζί που τα έχω πάρει όλα αυτά, γιατί έχουν βγει top. Στο πλάι της έβαλα δύο από αυτά εδώ τα ριζογκοφρετάκια που τα παίρνω στο σούπερ και τις αρέσουν πάρα πολύ. Τα καροτάκια που άφησα το μεσημέρι και είπα να τους δώσουμε άλλη μια ευκαιρία και λίγο ακόμα αγκουράκι που λατρεύει. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για βόλτα. Αν σου αρέσουν αυτά τα βίντεο και θέλεις να κάνω κι άλλα, τότε άφησέ μου ένα σχόλιο.